παιχνίδι το οποίο πρέπει να παίρνεις κάποια checkpoints. Και όση ώρα παίζεις, συνεισφέρεις και στην αντιμετώπιση της άνοιας, μια ασθένεια για όσους γνωρίζουν. Δεν φαίνεται. Ρε, δεν βλέπω τώρα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, όσοι θέλουν να βοηθήσουν κατά της αντιμετώπισης της άνοιας, κατεβάστε το C-Hero στο Play Store. Εγώ δεν το έχω κατεβάσει γιατί δεν το έχω γνωρίσει ακόμα καλά. Το γνώρισα μέσω Captain Panis, το καινούργιο βίντεο. Τότε πουλάκι μου έτσι. Τώρα. Τέλος πάντων, κατεβάστε το για να βοηθήσετε τους επιστήμονες κατά της αντιμετώπιση της άνοιας. Πότε είσαι σαν χέστρα. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, αυτό ήθελα να σας πω. Κατεβάστε το παιχνίδι C-Hero. Η ώρα είναι, τι ώρα είναι, μα θέλω να μάθω τι ώρα είναι. Το κινητό μου δεν μου δείχνει. Η ώρα είναι 11 η ώρα και καθόμαστε κάτω με τα παιδιά και παίζουμε C-Hero. Περιέργως. Να σας δείξω ή όχι. Να πάει τώρα. Όχι. Κάτσε Κάτσε μόνο να ρωτήσω. Λοιπόν, είμαστε κάτι να το κάνω κάτι σαν vlog. Σήμερα το μεταξύ και χθες ο καιρός ήταν χάλια. Μαυρίλα πάνω, μαυρίλα. Ήταν χαμός. Λοιπόν. Όπα! Το φάνηκες. Πού είναι? Πού είναι όμως? Γιώργο, πού είναι? Τι έκανες αυτό? Τέλος πάντων, ναι. Αφήστε με. Μοναδικός. Φεύγω. Σας αφήνω πίσω. Αφήστε με, σας λέω. Μην με ακολουθείτε καθόλου. Τέλος πάντων, λοιπόν. Θανάσης Χλιαφάς. Γιατί λες το επιθετό μου. Δεν κάτσε, εγώ δεν θέλω να πω στο YouTube το επιθετό μου, ρε. Αφού Τότε θα σε βάλω σε Grand Creek Gamer. Θα προτιμούσαν Rating Greek Gamer, αλλά το έχουν άλλοι. Rating Greek Gamer είναι ο Ηλίας 566, ο οποίος είναι ο Rating Greek Gamer. Δεν ξέρω. Και δεν είναι μόνο ο Ηλίας. Rating Greek... Εμένα δεν μου αρέσει που βλέπουν τα ονόματα από άλλα κανάλια, ρε. Όντως. Μην τις πάει. Θα φτιάξουν ένα κανάλι. Μην κλέψεις το όνομα. Θα φτιάξουν ένα κανάλι στο YouTube. Θα ονομάζεται ο Super Gamer, Drummer Here. Drummer Here. Μου βάζει και το Drummer Here από πάνω. Λοιπόν, προσπαθώ να προχωρήσω λίγο τις μέρες για να αλλάξω όνομα, να το κάνω Crazy Drummer, ναι. Crazy Drummer, για να μπορείτε επιτέλους να έχετε ένα όνομα λίγο πιο πιεσάρικο από σας. Τι άλλα. Τέλος είναι οι εξετάσεις που με βλέπουν. Δεν με βλέπουν παιδιά που εξετάζω, αλλά τέλος πάντων. Δώσε δεν τίποτα. Εγώ όχι. Θέλεις να πάω του. Και δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Καθόλου μου. Που τέλος έτσι απότομα. Γιατί δεν μ' αρέσει. Να σας δείξω το. Δεν σου πες με Γιώργο, δεν ξέρω τι έχεις να πει έτσι. Έλα δείξε με να γελάσω. Έλα να γελάσουμε. Ξέρεις. Τι θέλει βίντεο που τραβάς με φίλε. Τσα. Στη μέση όλοι. Στη μέση. Αυτό το πλέον. Αποτέλεσμα σου. Λοιπόν, Classic Greek Gamer. Πού μου ήρθε τώρα αυτό.
Λοιπόν, κάτσε λίγο άκρη να κάτσω. Κάνε άκρη! Να βγάζει βίντεο τώρα. Να βγάλεις βίντεο τώρα, ωραία, εντάξει, no problem. Να δείξει τον κόλλο. Να, Δείξε κι άλλο τον κόλλο σου, Θανάση. Έλα, Μπράβο. τα βράδια σου αρέσει ο κόλλος μου, αλλά δεν θα το κάνουμε θέμα τώρα. Μετά όπως. Well, δεν με νοιάζει. Μπες εδώ και μίλα με το κανάλι σου. Ναι, Εντάξει, τώρα. ο Φώτης δεν πάει καλά. Φώτης, σε βλέπω ότι κάνεις και εδώ και μισή φορές. Γιατί με έβαλες στο βίντεο του, πρώτα και στο δεύτερο. Λοιπόν, Έτσι, μπες στην κάμερα. πες και εσύ έλα εδώ. Κομπένα. Τέλος πάντων, είμαστε μαζί με κάτι φίλους μου. Η ώρα είναι 11. Έλα πιο πίσω το φαίνεσαι. Η ώρα είναι 11. Γιατί Θανάση. Έχουμε πολλοί YouTuber. Σε λίγες μέρες θα κάνω ένα βίντεο πολύ σπεσιαλιτέ. Κάτι σαν προκλήσεις, αλλά θα το δείτε. Έκπληξη. Δεν μπορώ να φωνάξω. Αλλά να φωνάξω! Και αυτό ήταν μόνο το Σβήστα και φτιάξει ένα άλλο μωρέ πιο πετυχημένο. Θα μου φαινάξει την αστυνομία. Το πέρασε. Αστεία το υπολογιστή μου, τέλος πάντων δεν με νοιάζει. Λέω να κλείσουμε σιγά σιγά. Καληνύχτα! Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart.